Για το επόμενο παιχνίδι θέλω τον Γιώργο, τον Γιάννη και τον Παναγιώτη. Το παιχνίδι ονομάζεται Σκηνοθέτης και παίζεται ως εξής. Τα τρία παιδιά εδώ θα μας παίξουν μια σκηνή βάσει των κομμάτων μας όπως πριν. Εγώ θα είμαι σκηνοθέτης της σκηνής και θα πρέπει να μπαίνω θα μπω 3 φορές μέσα και θα τους διακόψω γιατί δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένος με αυτό που βλέπω και θα τους δώσω μια καινούργια σύμβαση με την οποία θα πρέπει να παίξουν τον ρόλο. Οπότε, θέλω να μου πείτε ένα νούμερο. Ναι. Δεν ξέρω, 11, 5, 6, σαν να πει 10. Ψυχολόγος και ασθενής. Άρα έχουμε ασθενής, ψυχολόγος και η γυναίκα του ασθενή που έχει τέτοια. Ξέρετε, δεν ξέρω γιατί πείτε εδώ. Και πάμε να δούμε ένα χειροκρότημα σκηνοθέτη. Γεια σας! Ήρθε. Άντρας σας. Είναι ο άντρας μου. Είναι η γυναίκα μου. Σε το κατάλαβα. Καθίστε, θα σας περιποιηθώ. Ξέρετε, τον έχω στο λουρί γιατί λίγο τα χρόνια. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτές τις μεθόδους γιατί είμαι της άλλης σχολής. Μην με ρωτήσετε πια, δεν μπορώ να σας πω. Αλλά εντάξει, άμα ξέρετε ότι δουλεύει, θα αποδεχτούμε τον λουρί. Ξέρετε, έχει πρόβλημα. Μάλιστα. Νομίζω ότι είναι σκύλος. Είμαι σκύλος! Κάτω, Αντάμ. Καλό παιδί. Αυτό δεν είναι μεγάλο πρόβλημα, ίσως και να μην το λύσουμε. Είναι μεγάλο πρόβλημα γιατί... Είναι μεγάλο πρόβλημα γιατί με έχει πεθάνει το γόνατο. Είναι σε ίστρο. Κάτω, Χριστέ μου και Παναγιά μου, Χριστέ μου και Παναγιά μου. Κούλησα, αλήθεια. Επειδή είναι χαμηλό επίπεδο, θα το κάνουμε φόσκολο. Βάζω το βάλουμε στην τηλεόραση. Εντάξει, οκ. Πάμε action! Τοκ. Ποιος είναι? Γιατρέ! Εγώ είμαι ο γιατρός. Εσύ είσαι ο γιατρός. Εγώ είμαι ο γιατρός. Γεια σας, γιατρέ. Γεια σας. Είστε ο άντρας της κυρίας? Είμαι ο άντρας της κυρίας! Είναι ο άντρας μου! Είναι ο άντρας σου. Είναι αλήθεια! Είναι λοιπόν ο άντρας σου. Άλλη. Λοιπόν, ας κάνουμε πειραματικό, ας το κάνουμε πειραματικό, ας το κάνουμε πώς θα γινόταν αυτό άμα ήσασταν πρωτόγονοι άνθρωποι.